Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Only Up και έχω τον ένα μου ξάδελφο, τον Πανσάου 13 και τον Βλάση. Τώρα όπως βλέπετε προσπαθώ να ανεβώ. Εγώ είμαι πολύ καλός hardcore. Σίγουρα ρε. Το ξέρω. Παιδιά, απλά έδρωσα τώρα και δεν μπορώ. Γιατί ψάχναμε ένα map. Είμαστε εδρωμένοι, στράνε πολύ μας, ακρονόλε. Ψάχναμε ένα map με βαρύτητα. Like και εγγραφή όλοι για να κάνουμε part 2 που παίζουμε Only Up. Βλάση, εσύ πόσα μέτρα είσαι? Βλάσης ο Χριστουάτη. Ο Βλάσης είναι ψεύτης. Δεν είναι τόσα μέτρα που λένε. Τόσα μέτρα. Δεν είσαι. Βλάση μιλάς. Πάμε. Ναι. Βλάση μιλάς ψέματα. Βλάση μιλάς ψέματα, Βλάση. Ωραία, πάμε προσεκτικά. Τώρα είσαι 200. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια πόσα μέτρα μπορείτε να πάτε σε αυτό το Only Up που παίζουμε. Άρη, παιδούς, γράψτε στα σχόλια ποιος είναι ο καλύτερος στα Only Up. Από εμάς ο Στρίλ. Παιδιά, όπως βλέπετε τώρα είμαι σε ένα νερό, ανεβαίνω μέτρα, easy. Να το πεις, Άρη. Όχι, ωραία πάμε. Παιδιά, να ακούτε τον Πανσάου να μιλά. Απλά μην του δώσετε σημασία. Πάμε προ... Παιδιά, δεν θέλει να μου δώσετε σημασία. Εμένα. Ναι, σένα. Παιδιά, εγώ είμαι 0 μέτρα τώρα. Σίγουρα ρε, 0 μέτρα. Γιατί είναι τώρα. Παιδιά, σας παρακαλώ να φτάσουμε τους 20 subscribers στο κανάλι. Σας παρακαλώ. 20.000, τους 20.000. Σταμάτα. Σπάστε το κουμπί της εγγραφής και πατήστε ένα κουδουνάκι. Δεν σας ζητάμε κάτι δύσκολο, βρε παιδιά. Ωραία εδώ. Εδώ είναι λίγο δύσκολο. Αν σας αρέσει το Only Up, να κάνει like και εγγραφή στο κανάλι του Άρη. Ουφ. Πάμε. Σεζόν 2 ραμάγκες, σεζόν 2 ραμάγκες. Όποιος το τερματίσει πρώτος. Αν το τερματίσει κάποιος. Άρη, σε 15 λεπτά το τερματίσουμε με τίποτε. Εντάξει, έρωτα. Πάμε. Δηλαδή σε 500 ώρες. Σε 500, να πούμε 500. Σπάσου. Επάνσα, είσαι πολύ. Μας ξέρεις.
Παιδιά, όπως βλέπετε είμαι 370 μέτρα. Καλά να βάθει. Έλο. Ανοίγουμε πόρτα. Πάμε να πω εδώ. Παιδιά, όποιος είναι προ στο Only App, να μας γράψετε στα σχόλια σε πόση ώρα μπορείτε να το τερματίσετε όλο το Only App. Αυτό που παίζουμε τώρα. Γράψτε στα σχόλια αν μπορείτε να το τερματίσετε. Εγώ είμαι 200 μέτρα. Και εγώ 350. Και είμαι σχεδόν να πέσω γιατί θα σας σπάσω όλα εδώ. Να κάνεις rage. Rage χαλί στο bad card. Σαν το bad card όμως δεν θα γίνω. Είναι ο πιο cringe άνθρωπος στον κόσμο. Ωραία, φτάσαμε season 3. Παιδιά, όποιος θέλει να βγαίνουμε με εμένα, το ξαναλέω, να γράψει στα σχόλια στο television. Ναι, πρώτα δουν το όνομά σου και μετά. Το όνομά μου είναι εγώ. Όποιος φτάσει πρώτος στα 1000 μέτρα. Ο Γιώργος, ρε, τι πάει σου. Εγώ είμαι... Μπας, δεν το θέλεις να πεις. Εσύ είσαι noob. Πάμε season 4. Ωραία. Τώρα πρέπει να είμαι συγκεντρωμένος. Yes, το κατάφερα. Έδρωσαν τα χέρια μου. Τα χέρια μας, παιδιά, από ό,τι βλέπετε, είναι όλα. Αλλά δεν τα θωρούν, γιατί... Ωραία, πάμε από εδώ. Τώρα από εδώ. Στρίβουμε. Και φτάνουμε. Πάμε season 5. Εδώ είναι, παιδιά, πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ωραία. Πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ. Έλα. Πάμε. Season 5. Ακούσε. Ωραία, πάμε. Εδώ. Βάου ρε, με ενδιαφέρει ο τουν σαούρ σου. Τράλεο. Εντάξει, πλάνκα μου. Έχω χαθεί από ό,τι βλέπετε μέσα στο λαβύρινθο. Μα δεν το θωρούν γιατί θωρούν μόνο εμένα. Γιατί έχω κολλήσει στην πραγματικότητα. Έχω χαθεί στο λαβύρινθο. Παιδιά, κάνω ακίνητο. Ποιο λαβύρινθο? Έχω βρει. Τα έχεις χάσει. Ναι, τα έχεις χάσει. Σωστά, φίλε. Εγώ έφτασα στα αυτοκίνητα. Έφτασα στα αυτοκίνητα, παιδιά. Ωραία. Είμαστε 720 μέτρα. Πάμε.
Πόσα μέτρα είσαι εσύ, Πανσάβ? Πανσάβ. Chill, bro, chill. Είμαι 545 μέτρα. Α, δεν πειράζει. Παιδιά, πάω περπατητός, δεν πειράζει. Πάμε περπατητή, δεν πειράζει. Υγεία. Βλάση, πόσα μέτρα είσαι? 20. Ωραία. Εγώ περνώ σε για 780 μέτρα. Άντε Γιάρα που θα μου πεις κάτι. Πάμε season 6. Πάμε season 5, μόλις πήγα στο season 5 ρε μάγκες. Αυτή είναι νουμπά, αυτός ο Πανσάβ είναι νουμπάς και δεν μπορεί να περάσει το season. Δεν μπορεί να με περάσει. Μάγκες, είμαι 700 μέτρα. Ουάου, και εγώ είμαι... Πώς να σου το πω. Εσύ να σιωπήσεις ρε. Πάμε από εδώ και... Yes, πάμε. Τι είσαι? Εγώ αυτά τα σημεία τα έχω σπουδάσει εγώ αυτά τα σημεία. Έχω σπουδάσει αυτά τα σημεία. Εγώ τις σκέφτενες. Όχι. Βλάση δέσμε, τι ωραία βούτα θα κάνω. Τέλεια, ωραία βούτα. Πάμε παιδιά, κοντεύουμε τα 900 μέτρα. Πήγα 5 μέτρα που εγώ 600 μέτρα πήγα 0 μέτρα. Ωραία. Πάμε από εδώ και τώρα... Ναι. Και εδώ. Πάμε μπροστά. Ποιος είναι η παπιά? Κάνει παπιά. Όχι. Στενός δρόμος. Ρε μάγκες. Παιδιά, εγώ κοντεύω season 7. Εσύ βάσε θα φάει σκάρπα. Ο μπαμπάς δεν. Να σκοροϊδεύεις και θα φας σκάρμα, Άρη. Το ξέρω ότι θα φάω κάρμα, αλλά δεν πειράζει. Πάμε, λίγο ακόμα, λίγο. Πάμε. Ναι. Yes, το πέρασα. 300 ρε Hey, season 7. Γιατί γλιστρά. Νομίζω έφτασα σε πάγο. Δεν είμαι 7. Και άτε να μην τους πω τώρα πόσο χρόνο. Όχι. Absolut. Όχι. Έλα ρε. Άρη, περίμενα σε έλα. Άρη, αγκαλίστηκα. Μπορεί να κλείσει από το... Είμαι μέσα. Πάμε. 1, 2, 3. Παιδιά, πώς έχασα έτσι. Πάω από αυτόν τον δρόμο. 2, 3. Ναι. Και τώρα 1, 2. Πάμε.
2, 3, 4. Και λες μοδαρία. Absolut! Παιδιά έχουν περάσει 15 λεπτά και ήρθε η ώρα να κλείσουμε το βίντεο. Παιδιά είναι 500 μέτρα ακριβώς. Ήρθε η ώρα όταν πέσει ο γορτινί, όταν φτάσει τα 500 μέτρα πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Γιατί παίζουμε ήδη 16 λεπτά. Να σου θυμίσω κάτι, εγώ ήμουν για κάτι και έπεσα. Να σου θυμίσω κάτι, ήμουν 5.000. Ναι ρε, ούτε καν 5.000 δεν έχει. 2.000 όμως. Παιδιά, δεν αντέχω, βγαίνω λόμπι. Δεν αντέχω. Στην πρώτη προσπάθεια ήμουν πολύ καλός. Ήρθε η ώρα να κλείσουμε το βίντεο. Like και εγγραφή όλοι αν θέλετε να κάνουμε part 2.